Ονομάζομαι Ραφαηλή Γεωργία Στιουκή. Είμαι 29 ετών, μένω στην Κοζάνη και είμαι από την Κοζάνη. Αυτή τη στιγμή εργάζομαι ως αναπληρώτρια καθηγήτρια αγγλικών σε νηπιαγωγεία. Οι σπουδές μου είναι πάνω στην αγγλική φιλολογία, αλλά έχω κάνει σπουδές και στις διεθνείς σχέσεις και ευρωπαϊκές σπουδές. Δυστυχώς η ζωή στην Κοζάνη έχει αλλάξει δραματικά τα τελευταία χρόνια, ειδικότερα αφού ανακοινώθηκε το κλείσιμο των λιγνητικών μονάδων. Αρκετοί νέοι άνθρωποι έχουν φύγει από την περιοχή, είτε σε μεγάλα αστικά κέντρα, είτε στο εξωτερικό, και οι περισσότεροι είναι στο εξωτερικό, κυρίως φίλοι μου. Δυστυχώς δεν τη βλέπω πολύ ευχάριστη και αισιόδοξη, να είμαι ειλικρινής. Έχουν φύγει, όπως είπα, πάρα πολλοί νέοι, οπότε όταν φεύγει το νεανικό κοινό από μια περιοχή, σημαίνει ότι αυτή η περιοχή αυτόματα δεν έχει μέλλον, γιατί ποιος θα συνεχίσει. Στον ΕΝΕΦ συμμετέχω τα τελευταία 2,5 χρόνια. Κυρίως ξεκίνησε από την μετάβαση και από κάποια σεμινάρια για τη δίκαιη μετάβαση, για την οποία δυστυχώς οι νέοι δεν έχουν ενημερωθεί ακόμα σωστά. Έπειτα δημιουργήσαμε μια ομάδα και φτιάξαμε το πρώτο συνέδριο για τους νέους στη Δυτική Μακεδονία σχετικά με τη δίκαιη μετάβαση. Υπάρχουν και διάφορες συναντήσεις που έχουν γίνει με εκπροσώπους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως με την κυρία Φερέιρα. Υπάρχουν συναντήσεις και διάλογοι που έχουν γίνει με άλλους νέους από την Πολωνία, για παράδειγμα, που επίσης κλείνουν οι λιγνητικές μονάδες. Πρώτα απ' όλα θεωρώ ότι έχω ενημερωθεί σωστά και η δεξιότητα που έχω ανακαλύψει σε όλο αυτό είναι το public speaking, γιατί είμαι σε θέση πλέον να μιλάω και σε άλλους συνανθρώπους μου, είτε νέους είτε μεγαλύτερης ηλικιακής ομάδας, και έχω καταφέρει αυτή τη στιγμή να έχω την κατάλληλη ενημέρωση, την κατάλληλη γνώση για πράγματα που δεν είναι στο πεδίο των σπουδών μου και που ούτε είχα ασχοληθεί και ποτέ, να είμαι ειλικρινής. Επίσης, θεωρώ ότι μου έχει δώσει μια απίστευτη δημιουργικότητα, γιατί έχω φτάσει σε σημείο να σκέφτομαι ιδέες και προτάσεις που δεν θεωρώ ότι το έκανα μέχρι τώρα σε τέτοιο βαθμό.